Γεια σας κυρίες και κύριοι, εδώ από το Quinnipiac University είμαστε εδώ με δύο παίχτες που ήταν πρωταγωνιστές στο γήπεδο σήμερα στο Adelphi University. Παίξαμε πολύ καλό ποδόσφαιρο σήμερα και εδώ δίπλα μας έχουμε τον κύριο Ρόμπι Μακλάρνι και τον Μπόρχαν Κοίτια. Ο Ρόμπι Μακλάρνι, ο ποδοσφαιριστής που έβαλε το γκολ σήμερα. Πολύ ωραίο γκολ, εκπληκτικό παιχνίδι, εκπληκτικό γκολ. Κύριε Ρόμπι Μακλάρνι, πες μας πώς έχεις δει το παιχνίδι σήμερα. The game was good. I thought we had the better play of the game, but we ended up on top, so it was good. Ευχαριστούμε τον κύριο Μακλάρνι για το μικρό του σχόλιο. Και εδώ έχουμε τον Μπόρχαν Κοίτια, πορτάρης του Quinnipiac University. Παίξε πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Κύριε Μπόρχαν Κοίτια, πες μας εσύ πώς είδες το παιχνίδι σου από την εστία. Bueno, partido difícil, pero bueno, Robbie ha podido marcar el gol de la victoria. 1-0, faltaban 10 minutos, portería 0, así que bueno, buena victoria para empezar contra Boston College. Και έτσι λοιπόν έχουμε τους δύο πρωταγωνιστές του παιχνιδιού, μας είπανε δύο λόγια. Έχουμε την Παρασκευή παιχνίδι εναντίον του Boston College εδώ στο Πανεπιστήμιο, στο γήπεδο δικό μας, και ελπίζουμε να πάρουμε μια νίκη που θα μας δώσει κίνητρο για να πάρουμε το πρωτάθλημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.